Το Φεστιβάλ Αγάπης και Τοιχογραφίας, που διοργανώνεται από τη μη κερδοσκοπική οργάνωση λαϊκής και σύγχρονης τέχνης Πάφιου, είναι ένα περιπλανόμενο φεστιβάλ που γιορτάζει τη ζωή και την αγάπη μέσα από τη δημιουργία, με στόχο να αναδείξει και να επανατοποθετήσει τις μικρές κοινότητες στον τουριστικό χάρτη της Κύπρου. Φέτος το φεστιβάλ επισκέφθηκε τη Γαλάτα, όπου παρευρέθηκαν εκατοντάδες άνθρωποι. Στο φεστιβάλ συμμετείχε ολόκληρη η κοινότητα, μικρή και μεγάλη, με τη συνεργασία να ανθίζει μέσα από τη δημιουργική έκφραση. Η δομή του φεστιβάλ βασίζεται σε 4 κυρίες εμπειρίες. Την γνωριμία του καλλιτέχνη με την κοινότητα, όπου ο καλλιτέχνης ενημερώνεται για τις τοπικές προκλήσεις και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της, ώστε να καθοδηγήσει τη δημιουργική διαδικασία. Εργαστήρια ζωγραφικής για παιδιά της κοινότητας, για την αναπτύξη βαθύτερης κατανόησης και σύνδεσης με το χωριό τους. Δημιουργία τοιχογραφίας, που ολοκληρώνεται από τον καλλιτέχνη, μετατρέποντας τη δουλειά των παιδιών σε ένα σύμβολο κοινοτικής συνεργασίας. Εργαστήριο εορτασμού και αγάπης για ενήλικες, μια συμμετοχική εμπειρία εμπνευσμένη από μακροχρόνια έρευνα σχετικά με το «να παραμένουμε στη στιγμή», που καλλιεργεί την επικοινωνία, τη χαρά και τις κοινές εμπειρίες. Μέχρι σήμερα, το φεστιβάλ έχει επισκεφθεί 4 κοινότητες: Ανόγυρα, Πραστιό Αυδήμου, Φαρμακάς και Γαλάτα. Το φεστιβάλ αποδεικνύει πώς η τέχνη μπορεί να ενοποιήσει και να επανατοποθετήσει τα χωριά στον τουριστικό χάρτη της Κύπρου.